Γεννήθηκα το 50, είμαι 63 χρονών. Λέγομαι Κλήμης Πυρουνάκης. Είμαι καθηγητής στη μέση εκπαίδευση θεολόγος. Το σχολείο δεύτερης ευκαιρίας είναι ένα μοντέρνο παιδαγωγικό πλαίσιο που απευθύνεται σε ανθρώπους που δεν παρακολούθησαν την τυπική εκπαίδευση, αλλά επιθυμούν να αποκτήσουν έναν απολυτήριο τίτλου γυμνασίου. Ήδη τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας δουλεύουν 8 χρόνια στην Ελλάδα. Εμείς το εφαρμόσαμε μέσα στις φυλακές. Πριν 7 χρόνια ξεκίνησε το σχολείο δεύτερης ευκαιρίας στις φυλακές Κορυδαλλού και συνεχίστηκε στις γυναικείες φυλακές Λεών Αθηβών. Ήμουν ο πρώτος διευθυντής που οργάνωσε αυτό το σχολείο και απευθύνθηκε κυρίως σε γυναίκες κρατούμενες που είχαν απολυτήριο τίτλο ή επιθυμούσαν να αποκτήσουν απολυτήριο τίτλο γυμνασίου. Σαφώς το κατάστημα κράτησης είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Καταρχάς πρέπει να ξέρεις τα δεινά της φυλακής. Τι υπόκειται ο κρατούμενος από την πρώτη μέρα σύλληψης. Πρέπει να μπορείς να διαγνώσεις το ψυχόγραμμα του κρατούμενου, τις επιθυμίες του, να διαβάζεις βαθιά στα μάτια τις ανάγκες του, το φόβο του και τα θέλω του. Εάν δεν ξέρεις αυτό το δεδομένο, είσαι ακατάλληλος για το κατάστημα κράτησης. Ουσιαστικά το σχολείο προσπαθεί να ανασύρει τους κρατούμενους από τα κελιά τους. Το πιο συγκλονιστικό στατιστικό είναι ότι από τους 100 κρατούμενους που αποφυλακίζονται, οι 70 επιστρέφουν. Στην τελευταία καταγραφή που κάναμε με τον διευθυντή του Σχολείου Δεύτερης Ευκαιρίας στον Κορυδαλλό, τον Γιώργο του Ζουγανέλη, καταγράψαμε μέσα σε 6 χρόνια μόνο ένα 6% επιστροφή. Που σημαίνει ότι η δουλειά που γίνεται μέσα στις φυλακές είναι πραγματικά συγκλονιστική και αποτελεσματική, ακόμα και σε οικονομικό επίπεδο. Δεν επιστρέφουν κρατούμενοι. Ειδικά αυτή την περίοδο με το ότι τιμωρείται το οικονομικό έγκλημα, υπάρχει τρομερός συναισθισμός, ουσιαστικά ασφυξία των κρατουμένων και ένα άλλο δεδομένο ότι η φυλακή δεν έχει εξοικειωθεί να διαχειρίζεται οικονομικούς παραβάτες. Ως τώρα ήταν οι κλασικοί παραβάτες, η κατάχρηση δικαιωμάτων, ο φόνος, η διακίνηση ουσιών. Δεν μπορεί να διαχειριστεί ακόμα αστική τάξη. Και τώρα μπαίνει η αστική τάξη στις φυλακές. Και αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Γιατί δεν ξέρει ουσιαστικά η φυλακή να το αντιμετωπίσει. Σαφώς το έχουμε προβλέψει. Ήδη από πέρσι πειραματικά δουλέψαμε δημοτικό σχολείο και χωρίς να έχουμε δασκάλους αξιοποιήσαμε κρατούμενους στο επίπεδο της αλληλοδιδακτικής. Τα αποτελέσματα θεαματικά. Από τις 17 μαθήτριες που ήταν αλλοδαπές. Οι 5 δώσαν εξετάσεις και πήραν απολυτήριο τίτλο. Εάν δεν ξέρεις να λειτουργείς μέσα από ομαδοσυνεργατική, δηλαδή το σχολείο πρέπει να δουλεύει με ομάδες και να μαθαίνουν να συνεργάζονται. Αν δεν στηρίζεται στη σχέση των ανθρώπων, στη δυναμική των σχέσεων ή στη σχεσιοδυναμική όπως λέμε, δεν μπορεί να παράξει έργο. Μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορούν διαφορετικοί άνθρωποι με διαφορετική καταγωγή, χρώμα, μορφωτικό επίπεδο, οικονομικό επίπεδο μπορούν να συνυπάρξουν. Γιατί έτσι υπάρχει αλληλοκατανόηση μέσα στην λογική της ομάδας. Και το αποτέλεσμα είναι πραγματικά σαφώς καλύτερο από το παλιό σχολείο, το μετοπικό σχολείο που λέμε, το σχολείο της αποκαθέδρας διδασκαλίας, όπου στόχος είναι η αναγκαστική απομνημόνευση ή αποτέλεσμα μιας στερεότυπης αξιολόγησης ουσιαστικά αδιάφορης. Νομίζω ότι το μέλλον των σχολείων δεύτερης ευκαιρίας είναι λαμπρό. Καταρχάς, το μυστικό είναι ότι δεν χρησιμοποιεί βιβλία. Στηρίζεται μόνο στο λόγο και στη γραφή και στην επινοητικότητα του καθηγητή. Ο καθηγητής κάθε μέρα σχεδιάζει σύμφωνα με τις δικές του προθέσεις και το επίπεδο των μαθητών το θέμα της ημέρας. Αντλεί υλικό από το υλικό που υπάρχει στο σχολείο και από το διαδίκτυο και οργανώνει την τάξη πάντα σε ομάδα. Επιλέγει ποιος είναι ο πιλότος της ομάδας και ποιος είναι ο στόχος. Τα αποτελέσματα είναι θετικά. Το καλό είναι ότι οι νέοι καθηγητές έχουν πάντα πιο πολύ δροσιά σε σχέση με τους παλιότερους, αλλά και όσοι παλιότεροι εμπλέκονται, στα σχολεία αυτά έχουν φλόγα, έχουν επιθυμία. Θέλουν να λειτουργούν ως εμψυχωτές, θέλουν να γίνονται αθλοθέτες.
θέλω να γίνω πραγματική λειτουργή της εκπαίδευσης. Το Υπουργείο Παιδείας, βασικά, η προϊσταμένη αρχή, οφείλει να συντάξει μια ειδική επιτηρίδα καθηγητών που έχουν ειδικά προσόντα και διάθεση να λειτουργήσουν μέσα σε καταστήματα κράτησης. Θα πρέπει να υπάρχει διαρκής επιμόρφωση απάνω και στα θέματα φαρμακολογίας και στα θέματα ψυχιατρικής. Η αλήθεια είναι ότι οι περισσότεροι κρατούμενοι είναι ψυχιατρικά περιστατικά. Έχουν τέτοια διαταραχή εξαιτίας του εγκλισμού, τέτοια κρίση πανικού, τέτοια φοβία, τέτοια ανασφάλεια από την υποκουλτούρα της φυλακής, που σαφώς ο δάσκαλος πρέπει να είναι κυρίως εμψυχωτής και μετά διδακτής. Η αλήθεια είναι ότι τα πράγματα δυσκολεύουν. Εγώ διαπιστώνω ότι οι κρατούμενοι είναι πιο φοβισμένοι, ειδικά οι αλλοδαποί, με το θέμα της κρίσης. Πολλές φορές μου λένε ότι καλά που είμαστε εδώ και έχουμε και ένα πιάτο φαγητό. Ακόμα και με το θέμα της Χρυσής Αυγής έχουν σε έναν βαθμό τρομοκρατηθεί. Αυτό είναι αλήθεια. Εκεί θέλει δουλειά. Θέλει δουλειά. Το μεγαλύτερο αμάρτημα, θα λέγαμε, της ελληνικής πολιτείας είναι ότι δεν έχει φροντίσει τι γίνεται μετά τη φυλακή. Ευτυχώς υπάρχει μία οργάνωση, η Επάνωδο, θα λέγαμε το επίσημο όργανο επανένταξη κρατουμένων, αλλά ακόμα είναι σε γραφειοκρατικό σχήμα.